Σήμερα με αυτό το βίντεο θέλω λίγο να απευθυνθώ στους αγοραστές των ακινήτων και να ξεκαθαρίσουμε τι είναι αυτό που μας κάνει πιο διαφορετικούς από τα άλλα μεσητικά γραφεία. Πρώτον, το νομικό τμήμα του γραφείου έχει ήδη διενεργήσει έλεγχο βαρών στα ακίνητα πριν ακόμα δημοσιευτούν στα πόρταλ των ακινήτων. Έτσι, είναι πιο εύκολος ο δρόμος για την ολοκλήρωση του συμβολέου. Δεύτερον, το Property Management Service. Πολύ σημαντικό. Συνεχίζουμε να προσθέτουμε αξία στο ακίνητο που έχετε αγοράσει. Το διαχειριζόμαστε είτε ως βραχυχρόνια είτε ως μακροχρόνια μίσθωση. Ό,τι εσείς διαλέξετε. Τρίτον, η απόκτηση της Golden Visa. Οι εξειδικευμένοι συνεργάτες μας σας βοηθάνε ώστε να αποκτήσετε την Golden Visa πιο εύκολα και πιο γρήγορα για εσάς. Τέταρτον, το After Sale Services. Η σχέση μεταξύ μεσητικού γραφείου και αγοραστή δεν σταματάει στο συμβόλαιο. Συνεχίζουμε με συμβουλές για περισσότερες επενδύσεις. Αν είστε κάτοικος εξωτερικού και το ακίνητο είναι στην Ελλάδα, εμείς έχουμε τον έλεγχο του ακινήτου σας. Ό,τι χρειαστεί, είμαστε εκεί για σας. Και βέβαια, με συμβουλευτική, συνεχίζουμε να σας ενημερώνουμε για επενδύσεις.